Στα χέρια μας κρατάμε το κουτί του Motorola Zoom, της ολοκαίνουργιας ταμπλέτας της Motorola, τουλάχιστον ολοκαίνουργιας για την ελληνική αγορά, καθώς μιλάμε για μια ταμπλέτα που κυκλοφόρησε, ανακοινώθηκε νωρίτερα από όλες τις άλλες ταμπλέτες με Android λειτουργικό που κυκλοφορούν αυτή τη στιγμή και στην Ελλάδα. Το Motorola Zoom λοιπόν, αυτή είναι εδώ πέρα η συσκευασία του, έχει παντού τα αυτοκολλητάκια του, χρωματάκι μπλε, και πάμε κατευθείαν στο εσωτερικό του να δούμε τι περιέχει μέσα. Εδώ πέρα είναι η ταμπλέτα, αυτό είναι το zoom, θα το δούμε αμέσως τώρα τις υπόλοιπες λεπτομέρειες. Θα δούμε λιγάκι τι έχουν τα περιεχόμενα εδώ πέρα της συσκευασίας, ένα μικρό εγχειρίδιο, ένα ακόμα. Αυτά εδώ πέρα είναι κάποια χαρτιά της Κοσμοτέ, η οποία μας το απέστειλε μαζί με σημάκι για να λειτουργήσει 3G, ένα μικρό εγχειρίδιο ακόμα στα ελληνικά. Και εδώ πέρα είναι ο φορτιστής, το οποίο είναι το πρώτο μειονέκτημα της συσκευής. Μιλάμε τώρα για ένα πραγματικά πολύ μεγάλο φορτιστή με χοντρό καλώδιο εδώ πέρα, σαν τους φορτιστές που συναντάμε στα notebook και στα netbook. Εντάξει, δεν είναι βολικό. Έχουμε δηλαδή, για παράδειγμα, ο φορτιστής του iPad είναι πολύ μικρότερος και πολύ πιο εύκολος στη μεταφορά. Αυτός απαιτεί αρκετό όγκο και είναι τα καλώδια πολύ, πολύ χοντρά. Ας το αφήσουμε αυτό στην άκρη. Κάποια καλώδιάκια εδώ πέρα από αυτά που ήταν μέσα και ένα καλώδιο USB, έτσι, το οποίο είναι για τη σύνδεση του Zoom με τον υπολογιστή. Αυτό εδώ πέρα λοιπόν το Motorola Zoom έχει οθόνη διαγωνίου 10,1 inches, η οποία λειτουργεί σε ανάλυση 1280 x 800 pixel και τρέχει λειτουργικό σύστημα Android Honeycomb 3.0. Βλέπετε η οθόνη είναι αρκετά μεγάλη σε σχέση με την πρόσωψη, είναι πολύ μικρό το κενό γύρω-γύρω. Το πάχος της συσκευής είναι σχετικά μεγάλο, δηλαδή είναι αρκετά πιο παχιά από το iPad 2 τουλάχιστον, αλλά ο σχεδιασμός της είναι πολύ καλός. Βλέπετε εδώ πέρα κάνει μια κούρμπα προς το κέντρο και γίνεται πιο λεπτή προς την άκρη, με την πλάτη να έχει πολύ καλή αίσθηση, πολύ καλή επιφάνειά της, και εδώ ακριβώς στο πίσω μέρος να υπάρχουν και αρκετά πραγματάκια, όπως για παράδειγμα το ηχείο της συσκευής, το οποίο βρίσκεται εδώ πέρα, η κάμερα 5 MP με δυνατότητα εγγραφής βίντεο 720p μαζί με flash, έτσι, πολύ σημαντικό και αυτό. Ακόμα ένα ηχιάκι εδώ για να έχουμε στερεοφωνικό ήχο. Και εδώ βρίσκεται και το κουμπί Power και Lock, το οποίο συνήθως το συναντάμε στις υπόλοιπες συσκευές στο πλάι, σε κάποια από τις 4 πλευρές των tablet. Εδώ πέρα το έχουμε στο πίσω μέρος, το οποίο γενικά βολεύει, καθώς όταν κρατάμε τη συσκευή έτσι, για παράδειγμα, πατάμε το κουμπάκι, έχουμε τα χέρια μας πολύ φυσιολογικά έτσι, και το πατάμε από πίσω, κλείνει, το ξαναπατάμε και ξανανοίγει απευθείας. Στο κάτω μέρος έχουμε την θύρα USB, καθώς και μια έξοδο micro HDMI. Δυστυχώς δεν υπάρχει καλώδιο για να μπορέσουμε μέσα στη συσκευασία για να δοκιμάσουμε τις δυνατότητες της εξόδου που προσφέρει η συγκεκριμένη ταμπλέτα. Και εδώ στο πλάι αυτό εδώ πέρα είναι τα κουμπιά για την αυξομοίωση της έντασης του ήχου, είναι ακριβώς εδώ. Στο πάνω μέρος έχουμε τη θύρα, εδώ ακριβώς είναι η θύρα, είναι λίγο δύσκολο να την ανοίξεις και να την κλείσεις, για να βάλουμε κάρτα SIM. Εμείς έχουμε μια SIM της Κοσμοτέ μέσα με σύνδεση 3G, καθώς και μπαίνει και επέκταση μνήμης με κάρτες micro SD. Όπως έλεγα, το λειτουργικό σύστημα που τρέχει η ταμπλέτα της Motorola είναι το Honeycomb 3.0, δεν έχει βγει ακόμα αναβάθμιση για 3.1. Φαντάζομαι θα βγει πολύ σύντομα. Το λειτουργικό σύστημα είναι στα ελληνικά. Εδώ πάνω δεξιά γράφει εφαρμογές και όποια κάθε ηλικία γράφει εδώ. Η λήψη ολοκληρώθηκε. Όλα τα πάντα είναι εξελληνισμένα. Παρ' όλα αυτά δεν υπάρχει ελληνικό πληκτρολόγιο, το οποίο το περιμένουμε να κυκλοφορήσει λογικά με την έκδοση 3.1 του Honeycomb, την οποία την έχουμε δει σε άλλες συσκευές, σε άλλα tablet. Από εκεί και πέρα, οι λειτουργίες της συσκευής είναι γνωστές, δεν έχουμε κάτι το ξεχωριστό. Το λειτουργικό σύστημα, όπως είναι της Google, έχει πάρα πολλές ευκολίες, όπως για παράδειγμα να βλέπουμε τι εφαρμογές είναι ανοιχτές ανά πάσα στιγμή. Εδώ πέρα στην πρώτη σελίδα έχουμε διάφορα εικονίδια τα οποία μας επιτρέπουν άμεση πρόσβαση σε συγκεκριμένες εφαρμογές. Για παράδειγμα, ο browser είναι στο ίντερνετ, οι χάρτες είναι το Google Maps, έχουμε μουσική, φωτογραφική μηχανή, για να δούμε κατευθείαν την φωτογραφική μηχανή της συσκευής. Να, τώρα δουλεύει και μπορώ μέσα από το τέτοιο να αλλάξω και να δω τον εαυτό μου, όπως φαίνεται και εδώ πέρα. Βλέπετε, φαίνεται και η κάμερα που χρησιμοποιούμε για να τραβήξουμε το συγκεκριμένο βιντεάκι, έτσι. Και μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε πολύ απλά έτσι.
με αυτό το κουμπάκι να βγάλουμε φωτογραφίες. Εντάξει, δεν είναι βολικό τώρα να βγάζει φωτογραφίες με μια ταμπλέτα, αλλά σίγουρα είναι εύχριστο σαν χαρακτηριστικό να χρησιμοποιήσει τις κάμερες που έχει, τόσο αυτή που είναι στο πίσω μέρος, όπως σας είπα πριν, όσο και αυτή που είναι στο πάνω μέρος, και βολεύει περισσότερο όσον αφορά στο video conference που μπορούμε να κάνουμε με άλλους μέσω διαφόρων υπηρεσιών του ίντερνετ. Το μενού εδώ πέρα βλέπετε είναι το γνωστό της Google. Μπορούμε να βάζουμε εικονίδια σε κάθε μία από αυτές τις σελίδες που είναι για το browser, για την πρώτη σελίδα, ας πούμε, εδώ πέρα. Μπορώ να πάρω για παράδειγμα το GL Benchmark, έτσι, και να το πάω σε αυτό εδώ το σημείο και να πάω κατευθείαν εδώ για να τρέξω κατευθείαν GL Benchmark, το οποίο είναι ένα από τα benchmark που χρησιμοποιούμε για να δούμε τη δυνατότητα, την ισχύ των συσκευών που τρέχουν Android. Το Motorola Zoom χρησιμοποιεί επεξεργαστή NVIDIA Tegra 2, το οποίο σημαίνει ότι έχει διπύρινο επεξεργαστή στο 1 GHz και κάρτα γραφικών της NVIDIA, η οποία υποστηρίζει γραφικά 3D, κάτι που φαίνεται και στο συγκεκριμένο demo που τρέχουμε αυτή τη στιγμή. Το Zoom τρέχει αρκετά καλά τη συγκεκριμένη την εφαρμογή και μας βγάζει ένα συμπαθητικό frame rate, το οποίο σημαίνει βέβαια πολύ λογικά ότι μπορούμε να παίξουμε και παιχνίδια πολύ εύκολα, όπως για παράδειγμα το Angry Birds που έχουμε εγκαταστήσει εδώ πέρα. Δεν έχει κανένα πρόβλημα να παίζει εύκολα παιχνίδια κάθε είδους η συγκεκριμένη συσκευή, το Motorola Zoom. Φυσικά η οθόνη είναι multitouch, έτσι, είναι λογικό αυτό για να μπορούμε να κάνουμε όλες τις απαραίτητες τα γνωστά gestures για να αυξομειώνουμε το μέγεθος, να κάνουμε zoom in, zoom out, να μετακινούμαστε από σημείο σε σημείο και όλα τα σχετικά, και να παίζουμε και τα παιχνίδια όπως εδώ πέρα αυτή τη στιγμή που σας δείχνω εδώ, και πάντα βέβαια στο κάτω μέρος όλων των εφαρμογών, όπως συμβαίνει με όλα τα tablets που τρέχουν Honeycomb, υπάρχουν αυτά εδώ πέρα τα touch εικονίδια μέσα στο λειτουργικό που μας επιτρέπουν να έχουμε άμεση πρόσβαση στις ρυθμίσεις, να έχουμε πρόσβαση στη σύνδεση με το ίντερνετ, να βλέπουμε την ώρα, την αυτονομία, πόσο απομένει από την μπαταρία και όλα τα σχετικά, και πάντα με αυτό το κουμπάκι να βλέπουμε όλες τις εφαρμογές που παραμένουν ανοιχτές στο background. Τη συγκεκριμένη έκδοση που έχω εγώ στα χέρια μου εδώ έχει αποθηκευτικό χώρο 32 GB και φυσικά είπαμε έχει δυνατότητα για να προσφέρει πρόσβαση στο ίντερνετ μέσω 3G με την κάρτα SIM που έχουμε βάλει εμείς στη Κοσμοτέ να λειτουργεί άψογα και να έχουμε ίντερνετ όπου και να είμαστε, όποτε και να θέλουμε. Το κόστος του Zoom είναι σχετικά υψηλό, έτσι, ξεπερνάει τα 700 ευρώ και σίγουρα είναι αρκετά αυξημένο και αντίστοιχο του iPad 2. Είναι μια ποιοτική ταμπλέτα με καλή οθόνη και έτσι καλή ποιότητα κατασκευής, αν και στα αρνητικά είναι το σχετικά μεγάλο βάρος, το οποίο ξεπερνάει τα 700 γραμμάρια, και όπως σας είπα και νωρίτερα, ο φορτιστής, ο οποίος είναι πραγματικά πάρα πολύ μεγάλος και δεν είναι πάρα πολύ βολικός για να μπορέσει κάποιος να τον έχει εύκολα ανά πάσα στιγμή μαζί του. Η αυτονομία της συσκευής είναι ικανοποιητική, αγγίζει πάρα πολύ αυτή του iPad 2. Οι επιδόσεις χάρη στο Tegra 2 τσιπάκι και το 1 GB με το οποίο είναι εφοδιασμένη είναι πάρα πολύ καλή. Όλα γίνονται πολύ γρήγορα, πολύ εύκολα, πολύ άνετα και ο χρήστης δεν προβληματίζεται καθόλου να κάνει οποιαδήποτε από τις λειτουργίες θέλει. Θα θέλαμε να έχει και την έκδοση 3.1 του Honeycomb, δεν έχει κυκλοφορήσει ακόμα. Παρ' όλα αυτά, φαντάζομαι πολύ σύντομα θα βγει και η αναβάθμιση για το 3.1, ώστε η ταμπλέτα να γίνει ακόμα καλύτερη και να αποκτήσει καινούργια χαρακτηριστικά, όπως αναμένουμε με τη συγκεκριμένη έκδοση του λειτουργικού της Google. Motorola Zoom, λοιπόν, βλέπετε την συγκεκριμένη συσκευή. Είναι μια από τις πολλές πλέον ταμπλέτες με λειτουργικό σύστημα Android Honeycomb. Άμα σας αρέσει, μπορείτε να το βρείτε σε κάποια από τα καταστήματα του δικτύου της Κοσμοτέ και να το πάρετε είτε σκέτο είτε με κάποιο έτσι, συμβόλαιο για ίντερνετ μέσω 3G, και να έχετε την ταμπλέτα σας ανά πάσα στιγμή μαζί σας και πάντα το ίντερνετ μαζί σας στη μεγάλη επιφάνεια της οθόνης που χρησιμοποιεί το Motorola Zoom, η ταμπλέτα της εταιρείας που επανέρχεται δυναμικά στον χώρο των mobile συσκευών.